am unshaken, standing tall. I do not bend, I do not fall. Ποια βάση είναι η κατάλληλη για τη δική σας κατασκευή? Καταρχάς, στα σπίτια της Alfen έχουν μια δομικά ανθεκτική, αυτοστηριζόμενη, βαρετού τύπου μεταλλική βάση, αλλά δεν πάβει να υπάρχει ανάγκη να τοποθετήσουμε και να αγκυρώσουμε σωστά το κτίριο μαζί με το οικόπεδο. Μία από τις πρώτες αποφάσεις για κάθε έργο είναι το foundation system, δηλαδή η βάση ή η θεμελίωση πάνω στην οποία θα τοποθετηθεί η κατασκευή. Οι βασικές επιλογές είναι 4. Μπετονένια πλάκα, strip foundation, μεταλλική βάση και earth screws. Η μπετονένια πλάκα είναι η πιο σταθερή και μόνιμη λύση. Τη συστήνουμε όταν το έργο είναι μεγαλύτερο, όταν θέλουμε ενιαία επιφάνεια στήριξης, και αυτό ονομάζεται και ενιαίο πέδιλο, ή όταν το έδαφος χρειάζεται πιο ισχυρή και ολοκληρωμένη βάση. Είναι πιο ανθεκτική, αλλά απαιτεί περισσότερες χωματουργικές εργασίες, περισσότερο χρόνο και μεγαλύτερη παρέμβαση στο οικόπεδο. Ο πολιτικός μηχανικός είναι ο πλέον αρμόδιος να σας βοηθήσει και να σας κατευθύνει για τη σωστή θεμελίωση ανάλογα με το έργο σας.